Τώρα μπορεί να είχατε 62 παιδιά. Αυτό το χτίζει μέσα από εμπειρίες και από αυτά. Σκάσαμε από το Ιράν, τι γίνεται, αν ήταν να γίνει κάτι, θα γινόταν, εγώ πιστεύω. Προ μια χελώνα. Πού? Μπράβο, τις χελώνες update κάνανε. Οι γυναίκες μπορούν να στέλνουν και μηνύματα και να κάνουν τις πρώτες κινήσεις. 5 χρόνια έχετε 6 παιδιά. Έτσι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό θα το παλεύω συνέχεια. Βγες με τη μάνα μου. Εγώ πάλι θα γυρίσω. Βγες και με τον πατέρα μου, εγώ είμαι κομπλέ. Μπρο, τώρα θόλωσα πάρα πολύ. Όπα. Λοιπόν, γράφει καλά, είμαι στο πλάνο, κομπλέ. Λοιπόν, τώρα δίνουμε με τις λύσεις. Επεισόδιο 3, Αριστοσίου. Τα προηγούμενα 2 επεισόδια εδώ τα αγαπήσατε πάρα πολύ, οπότε συνεχίζουμε. Το σημερινό θέμα του βίντεο είναι τα ερωτικά. Μου στείλατε πάρα πολλά μηνύματα, θα προσπαθήσω να απαντήσω τα περισσότερα, όσο περισσότερα μπορώ. Και όσο δεν απαντήσω, 1000 συγγνώμη. Μπορεί να μπείτε σε ένα επόμενο βιντεάκι, να μου ξαναστείλετε. Θα προσπαθήσω να απαντήσω όσα περισσότερα μπορώ. Οκ, ό,τι μπορώ, θα απαντήσω. Έχουμε έτσι ένα πολύ ωραίο πάρκο. Τελώνε στην Τυρβάνια, μωρά να πνίγονται, να φωνάζουν, να κάνουν, να ράνουν, να τρέχουν. Παππούδες πριν ο άλλο κατουρούσε, την έχει πετάξει έξω, κατουρούσε. Πάρα πολύ ωραία. Ωραίο καιρό έχει πριν έβρεχε. Λοιπόν, βέβαια να ξεκινήσουμε από το πρώτο. Λοιπόν, πρώτο μήνυμα. Όταν κάποιος λέει ότι δεν είναι έτοιμος για σχέση, ουσιαστικά δεν σε θέλει. Δεν είμαι έτοιμος για σχέση. Πόσες φορές το έχεις πει? Δεν είμαι έτοιμος για σχέση. Είναι κλασική δικαιολογία, έχει γίνει καραμέλα. Το λέμε, νομίζω, συνέχεια. Βάζεις και τον εαυτό σου μέσα. Ρε μπρο, εντάξει, το λέμε. Κατά 99% είναι δικαιολογία. Γιατί ρε μπρο, είναι η εύκολη φράση, είναι ευγενική απόρριψη, είναι τελείως απρόσωπο. Ρίχνω το φταίξιμο σε μένα ότι και καλά, εγώ δεν είμαι έτοιμος για σχέση. Δηλαδή, δεν σου λέω ότι εσύ δεν το μιλάς καθόλου. Εγώ δεν είμαι έτοιμος για σχέση. Εύκολη δικαιολογία, χωρίς να σου ρίξω το φταίξιμο, το ρίχνω πάνω μου, είναι ευγενικό, είναι απρόσωπο. Οπότε γι' αυτό είναι πλέον πολύ καραμέλα, είναι τέρμα δικαιολογία και κατά 99% είναι και μπαρούφες. Όχι σε θέμα χαρακτήρα, σε θέμα να σε τρελαίνει, ρε, πώς να σου το πω. Ναι. Και χαρακτήρα και εμφάνιση. Να έχεις αυτή την τρέλα. Ναι. Τότε αξίζει, εγώ πιστεύω. Όταν έχεις αυτή την τρέλα και γυρνάς από την έξοδο με τον άλλον και θες κατευθείαν την επόμενη μέρα να ξαναβγείτε, τότε εγώ πιστεύω αξίζει να μπεις και σε σχέση και να το ζήσεις πάρα πολύ. Εγώ έχω πολύ καιρό να το ζήσω αυτό, αλλά να βγαίνεις με τον άλλον και χωρίς να παίζετε παιχνίδια, τίποτα. Βγήκατε σήμερα και οι δύο έχετε αιμονία ο ένας με τον άλλον, την επόμενη μέρα θέλετε να ξαναβγείτε. Γυρίζετε τον κόσμο ανάποδα, δουλεύετε τα προγράμματά σας, γιατί πλέον εντάξει, μεγάλοι άνθρωποι είμαστε, έχουμε δουλειά στο ένα το άλλο. Αλλά γυρίζετε τον κόσμο ανάποδα και τελικά βρίσκεστε. Δεν υπάρχει αυτό το συναίσθημα. Τώρα το δεν είμαι έτοιμος για σχέση είναι δικαιολογίες. Δεν είμαι έτοιμος για σχέση, bro. Είναι φόβος δέσμευσης, να ξέρεις. Δεν θέλω να δεσμευτεί. Λέει αυτή η δικαιολογία η οποία είναι εύκολη. Σπάνια ισχύει όντως. Δηλαδή, πότε ο άλλος δεν είναι έτοιμος για σχέση, όταν μπορεί να περνάει και δύσκολα στη ζωή του. Όντως μπορεί να μην είναι έτοιμος, γιατί εντάξει, η σχέση δεν είναι εύκολο πράγμα, είναι μεγάλο βάρος. Αν έχει ήδη αυτό το βάρος από πάνω, τότε όντως μπορεί να μην είναι έτοιμος, να μην είναι καλά οικονομικά, να έχει χάσει κάποιο πρόσωπο, να είναι βαριά συναισθηματικά φορτωμένος. Να δυσκολεύεται να εμπιστευτεί, να έχει πληρωθεί από το παρελθόν πολύ σωστά. Ωραίος. Και για να τελειώνουμε και με αυτό, είτε λέει αλήθεια είτε όχι, για μένα δεν αξίζει να περιμένει την ουρά. Θέλετε κάτι διαφορετικό, εσύ θες σχέση, αυτός θέλει να χέσει. Είστε σε διαφορετική σελίδα, να το πω έτσι. Είτε λέει ψέματα είτε αλήθεια, δεν έχει καμία σημασία για σένα, δεν θέλετε το ίδιο και τέλος. Ένας μου γράφει χωρίς αγόρι 1 χρόνο τώρα. Ένας. Ναι. Αδελφέ μου, άμα συνεχίσεις με το ίδιο μοτίβο που είσαι και τώρα, μάλλον θα πας και για 2ο χρόνο. Οπότε άλλαξε λίγο το μοτίβο. Λοιπόν, επόμενο μήνυμα. 1 μήνα και κάναμε ό,τι κάναμε και ήμασταν τέλεια. Ξαφνικά απλά γκόσταρ και την έκανε. Έτσι. 1 μήνα. Κάνεις τον Κινέζο και φεύγεις. Ρε, όταν βρίσκεσαι με τον άλλον 1 μήνα και εδώ η κοπέλα λέει ότι ήμασταν τέλεια. Και ο άλλος σε γκοστάρει, νιώθεις μια αδικία. Νιώθεις μια αδικία γιατί χτίζεις κάτι 1 μήνα, έχετε προχωρήσει, έχετε βγει, δεν είναι ότι απλά βγήκατε μια φορά. Γνωριστήκατε κιόλας, κατάλαβες τι εννοώ. Το χτίζεις και ο άλλος απλά έφυγε, σε γκόσταρε. Θα σου πω όμως κάτι, δεν φταίεις εσύ. Φταίει αυτός που έχει έλλειψη ωριμότητας και δεν μπορεί να διαχειριστεί μια άβολη συζήτηση ότι ξέρεις κάτι. Δεν θέλω να το συνεχίσουμε, δεν βλέπω ότι δεν ταιριάζουμε και ότι αυτό να το σταματήσουμε. Και απλά σε γκοστάρει. Θέλω να σου πω. Με μια τέτοια συμπεριφορά, ψιλογλίτωσες, αυτό θέλω να σου πω. Ότι σου δείξει δηλαδή το χαρακτήρα του από την αρχή. Δεν μπορεί να διαχειριστεί μια συζήτηση και οπότε σε γκοστάρει. Και μπορεί και το τέλεια, γιατί λέει ότι ήμασταν τέλεια. Μπορεί και το τέλεια να ήταν μόνο από μεριά σου, κατάλαβες τι εννοώ. Από μεριά του να μην το ένιωθε το ίδιο. Ναι, να βρει και μια άλλη, να μην ένιωθε την ίδια σύνδεση, την ίδια χημεία μαζί σου. Λογικά αυτό έγινε. Και το τέλεια ήταν, το τέλεια ήταν από τη μία μεριά μόνο. Δύο στα δύο τις έχεις γραφεί. Εντάξει, λέω την αλήθεια. Πάντα. Γαμώ την απόσταση, μπρο, λέει ένας. Όχι αυτό, μόνο αυτό λέει. Φίλε, η απόσταση είναι πολύ δύσκολη κατάσταση. Και είναι ένα challenge που μπαίνει σε μια σχέση που μπορεί να μην είστε καν σχέση ακόμα, απλά να είναι ο άλλος μακριά. Που σε αυτό το τούνελ υπάρχει φως, δηλαδή πιστεύω αν από αυτήν η απόσταση έχει νόημα όταν και οι δύο συμφωνήσετε ομόφωνα ότι σε 2 χρόνια, σε 1 χρόνο, σε 6 μήνες
θα μετακομίσει κάποιος και τελικά θα είστε μαζί και δεν θα υπάρχει απόσταση. Δηλαδή, αν τελικά δεν είναι, ο ένας είναι Θεσσαλονίκη και ο άλλος είναι Αθήνα και δεν έχει σκοπό κάποιος να μετακομίσει, ας πούμε, δεν έχει νόημα. Δηλαδή, έχετε άλλο πρόγραμμα εντελώς. Ότι κάποια στιγμή θα συναντηθούν οι δρόμοι, αυτό εννοώ. Αλλά η απόσταση είναι τέρμα δύσκολη. Δηλαδή, και εγώ δεν θα έμπλεκα με απόσταση τώρα. Και γενικά στη ζωή μου νομίζω εγώ δεν θα ξεκινούσα κάτι από απόσταση. Να ξεκινήσεις κάτι. Ναι. Τώρα το αν είμαστε μαζί και προκύψει κάτι σε απόσταση, αυτό δεν πειράζει. Πειράζει, αλλά θέλω να σου πω είναι αυτό το challenge που σου είπα, ότι στο τέλος μπορεί και η σχέση να βγει και πιο δυνατή. Που θα βγει πιο δυνατή και νομίζω μετά θα είστε και πιο καλά από ό,τι πριν. Αρκεί να έχετε μετά κάπως να ενώνονται οι δρόμοι, αυτό. Πολύ δύσκολο πράγμα, η απόσταση. Να υπάρχει μια ισορροπία. Λοιπόν, έλεγε ότι με ήθελε και ήθελε να βγούμε, αλλά κάθε φορά δεν μπορούσε ή το ακύρωνε. Μήπως έβρεχε. Ανέβασε πυρετό ή κάτι τέτοιο. Πολύ κουραστικό παιχνίδι αυτό. Πάρα πολύ κουραστικό παιχνίδι και το έχουμε ακούσει 1000 φορές. Κάθε φορά να λέει ο άλλος μια δικαιολογία, να κανονίζεται να βγείτε και να είναι και καλά διαθέσιμος και μετά να μην είναι. Αυτό λέγεται, είναι φαινόμενο και λέγεται bread cramping. Ψίχουλα ρε, όσο τόσο. Ο άλλος σου πετάει ψίχουλα και εσύ τα τρως. Δηλαδή σου δείχνει όσο τόσο. Δεν επενδύει σε αυτό που έχετε ουσιαστικά και είναι ικανοποιημένος που εσύ δείχνεις ότι είσαι διαθέσιμος. Κατάλαβες τι γίνεται. Αυτός επιβεβαιώνεται με τη διαθεσιμότητά σου ότι πάντα είσαι εκεί. Εσύ περιμένεις σαν χαζός να βγείτε και ότι το βλέπεις full καλά και ότι θα γίνει, ότι είμαστε τέλεια. Και αυτή επιβεβαιώνεται. Ναι, θα βγούμε. Και τελικά βρέχει. Δεν μπορώ να βγω. Δεν μπορώ. Θέλει να ξέρει ότι είσαι εκεί, ναι. Θέλει να σε έχει, αλλά δεν θέλει να έχει εσένα. Κατάλαβες πώς το λέω. Πολύ απλά δεν είσαι προτεραιότητα. Εγώ θα το πω ομά και δεν είσαι προτεραιότητα. Γιατί όταν ο άλλος σε θέλει ή θέλει να σε γνωρίσει στο αρχικό στάδιο, γυρίζει τον κόσμο ανάποδα. Βολεύεις το πρόγραμμά σου, βολεύεις τον χώρο σου, βολεύεις τον χρόνο σου για να δεις τον άλλον. Εγώ πιστεύω την απάντηση την παίρνεις από τις πράξεις της. Δεν χρειάζεται να δεις κάτι άλλο. Εσύ ξεδιψάς με τις απαντήσεις της ότι μόνο που μιλάτε, μόνο που κανονίζετε κάποια στιγμή να βγείτε ή το ακυρώνει κτλ. Ξεδιψάς με αυτή την ιδέα. Και τσουκ, μετά στο ακυρώνει, άντε γεια, εσύ λίγο κολλάς κιόλας, αυτή τη βολεύει, παίρνει τη σημασία της, εσύ μπορεί να την πετάς και ένα κομπλιμέντο, αλλά ίσως για αυτήν να παίζει κάτι άλλο από πίσω. Γενικά ψάχνετε, δεν είστε ξεκάθαρα, δεν είστε στο ίδιο δρόμο. Ξεκάθαρα. Για να συνειδητοποιήσεις λίγο και σε τι κατάσταση και είσαι και για να βγεις και λίγο πιο εύκολα από αυτό, αξιολόγησε πιο πολύ τις πράξεις της παρά τα λόγια της. Γιατί αυτή σου λέει ότι με ήθελε και ήθελε να βγούμε. Ναι, αλλά οι πράξεις τι λένε. Οι πράξεις είναι πιο δυνατές από τα λόγια. Οπότε αξιολόγησε τις πράξεις της και όχι από τα λόγια. Οι συνεχείς δικαιολογίες είναι ευγενική απόρριψη. Αυτό θέλω να σου πω. Εκεί θέλω να καταλήξω. Άμα ήθελε, θα είχατε βγει ήδη 30 φορές. Τώρα μπορεί να είχατε 62 παιδιά. Αλλά εντάξει, εγώ καταλαβαίνω όταν είσαι κολλημένος και δημιουργείς και μια ιδέα, μια κατάσταση στον εγκέφαλό σου ότι εμείς μπορεί να ήμασταν έτσι και ερωτεύεσαι αυτό το πράγμα. Είναι τέρμα δύσκολο. Άλλο να στο λέω και άλλο να το κάνεις όντως. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Κοίταξε, όταν είναι μέσα στο συναίσθημα, γενικά όλα αυτά που λέω, μπορεί εγώ να τα βλέπω έξω από το κουτί και να χρησιμοποιώ τη λογική, αλλά όταν μπαίνει το συναίσθημα, δεν είναι το ίδιο. Γιατί σε τρώει από μέσα σου. Αυτό το χτίζεις μέσα από εμπειρίες και από αυτά. Πάμε στο επόμενο. Μου αρέσει ένας εδώ και 7 χρόνια, αλλά αυτός δεν νιώθει το ίδιο. Και δεν μπορώ να τον ξεπεράσω. Σκάσαμε από το Ιράν, τι γίνεται, μαλάκα. 7 χρόνια, μαλάκα, είναι πάρα πολλά 7 χρόνια. Και όσο περνάει ο καιρός, τον ξεπερνάς και όλο και πιο δύσκολα. Είναι σαν να έχεις επενδύσει σε μια μετοχή πολύ παλιά και να έχουν περάσει τα χρόνια και φοβάσαι να την πουλήσεις. Γιατί έχεις ξοδέψει τόση ενέργεια που λες τώρα πώς την πουλάω αυτή τη μετοχή. Το έχω χτίσει τόσο 7 χρόνια, το χτίζα. Ναι, κάποια στιγμή. Αλλά και έχεις ξοδέψει και τόση ενέργεια και όλο αυτό το που δεν μπορείς να το αφήσεις εύκολα. Αλλά εντάξει, την απάντηση δεν χρειάζεται να σου το πω, νομίζω το ξέρεις κι εσύ. Την απάντηση την έδωσες μόνος σου. Ότι αυτός δεν νιώθει το ίδιο. Και προχωράς παρακάτω. Δεν αξίζει ούτε το κόπο σου, ούτε το χρόνο σου, ούτε την προσοχή σου. Πίστεψέ με, σε 7 χρόνια, αν ήταν να γίνει κάτι, θα γινόταν, εγώ πιστεύω. Ξεκάθαρα. Όταν ξέρεις, σου αρέσει κάποιος πάρα πολύ καιρό και δεν μπορείς να τον αφήσεις εύκολα. Είναι και φαινόμενο στην ψυχολογία αυτό. Δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, αλλά υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Και εύκολα τα χρόνια είδες πόσο γρήγορα έγιναν 7. Απλά το θέμα είναι να μην αφήσεις τα 7 χρόνια να γίνουν 10 και να γίνουν και 15. Γιατί αν ξύνεις μια πληγή δεν θα κλείσει ποτέ. Κατάλαβες τι εννοώ. Αν αυτόν τον άνθρωπο τον έχεις από τα social, το να τον κάνεις mute unfollow ή να μην μπαίνεις στα social του δεν είναι κακία. Είναι αυτοσεβασμός. Θα σε βοηθήσει να τον ξεπεράσεις. Τώρα, αν δεν τον έχεις στα social και τον έχεις από κοντά, είναι τύπου φίλο σου ή κάτι τέτοιο,
είσαι σε λίγο πιο δύσκολη θέση, αλλά πάλι δεν πειράζει γιατί μπορείς λίγο να αποστασιοποιηθείς από αυτόν μέχρι λίγο να ηρεμήσουν τα συναισθήματά σου, μέχρι να ηρεμήσεις κι εσύ και σιγά σιγά να σβήσεις το συναίσθημα. Πάμε με επόμενο. Λοιπόν, τι λέγαμε πριν, απόσταση. Άκου τώρα. Σπουδάζω Αθήνα και αυτός μένει στη Θεσσαλονίκη με τους γονείς του. Αυτός δεν μπορεί να έρχεται Αθήνα και εγώ μπορώ να πηγαίνω, όμως δεν έχω χώρο εκεί. Γενικά με τους γονείς του. Θέλουμε να είμαστε σε σχέση, αλλά για πρακτικούς λόγους δεν μας βγαίνει. Αυτός μου είπε ότι με αγαπάει και με νοιάζεται, όμως δεν μπορούμε να είμαστε μαζί λόγω απόστασης. Εγώ όμως δεν μπορώ να το ξεπεράσω και σκέφτομαι συνεχώς τρόπους πώς θα λειτουργήσει όλη η κατάσταση. Θέλω τη βοήθειά σου. Είναι απόσταση Αθήνα-Θεσσαλονίκη, αυτή μπορεί να πηγαίνει, αλλά αυτός λέει: εγώ δεν μπορώ να έρχομαι. Και όταν πηγαίνει αυτή, δεν έχει κάπου να μείνει. Γιατί λέει: κάμε με τους γονείς του. Εντάξει, παρόμοιο πράγμα με αυτό που είπαμε πριν, φίλε. Εδώ είναι δύσκολη κατάσταση της απόστασης. Όταν οι δύο καρδιές λένε ναι, αλλά ο χώρος λέει όχι, ρε φίλε. Δεν έχετε κάπου να μείνετε. Κατάλαβες τι εννοώ. Αλλά και συνήθως θα σου πω: η απόσταση θέλει ισορροπία. Εμένα εδώ δεν μου κολλάει αυτό, ρε φίλε. Ο άλλος γιατί λέει ότι δεν μπορώ να έρχομαι. Μπορεί να είναι οικονομικό. Ωραία, το δέχομαι. Όμως, σε μια σχέση, ρε φίλε, που μόνο η μία μπορεί να έρχεται, θα δημιουργήσει παράπονο αυτό στο μέλλον. Μπορείτε να βρείτε μια μέση λύση, να το χωρίζετε στη μέση. Εγώ θα έρχομαι μέχρι τη Θεσσαλονίκη και αυτός να πληρώνει ένα Airbnb. Κάπως έτσι να το βρίσκετε. Γιατί αν πηγαίνει συνέχεια εσύ, κάποια στιγμή αυτό θα δημιουργήσει παράπονο, ναι, όπως το είπα πριν. Είναι και ταλαιπωρία. Είναι και ταλαιπωρία. Ξοδεύεις ενέργεια, χρήματα, στην τελική προσπαθείς μόνο εσύ. Και καταρχάς αυτό γιατί λέει ότι δεν μπορεί. Σε λέει ότι σε αγαπάει, σε κάνει, σε ράνει, αλλά εντάξει, αν είναι οικονομικό το δέχομαι. Άμα δεν είναι. Άμα δεν είναι, είσαι δύσκολα. Sorry που θα σου το πω. Θα ξαναπώ λίγο αυτό που είπα πριν, ότι η απόσταση θέλει πλάνο. Να πείτε ότι και οι δύο, αφού αγαπιέστε, να πείτε ότι να τα βάλετε κάτω να τα υπολογίσετε, ότι σε 6 μήνες, ένα χρόνο μπορούμε κάπως να βρεθούμε. Έχει προσπάθεια και από τους δύο. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να ακούω ότι μόνο ένας προσπαθεί. Δηλαδή, μόνο εσύ πηγαίνεις και Αθήνα Θεσσαλονίκη δεν είναι αστείο. Είναι μεγάλη απόσταση και πολλά χρήματα. Και στην τελική αυτό σου είπα: πηγαίνεις εσύ, πληρώνει αυτό το Airbnb. Έρχεται αυτός που εντάξει, στην τελική και να μην έχεις λεφτά. Δηλαδή, και εγώ έχω βρεθεί σε καταστάσεις που δεν είχα χρήματα, ωραία. Τσούκο, μαζεύεις λεφτά, κάπως θα το κάνεις, ρε φίλε. Θα γίνεις λίγο πασαδόρος για ένα διάστημα. Θα γίνεις λίγο πασαδόρος ένα διάστημα, λίγο deliverás, ίσως θα βρεθείτε. Κατεβαίνεις Αθήνα και πληρώνεις και το Airbnb. Και κατεβαίνεις και Αθήνα και πληρώνεις και το Airbnb μετά. Ναι. Αποκλείω με την περίπτωση ότι είναι οικονομικό, είπαμε, αν είναι οικονομικό είναι όλα ok. Αλλά και πάλι δεν πάει να λέω ότι πρέπει να έχετε ένα πλάνο. Μπρο, μια χελώνα. Πού? Μπράβο, τις χελώνες, update κάνανε. Και όταν είσαι απόσταση με τον άλλον, εντάξει, δεν θέλω πολύ να το κουράζω, αλλά είναι το μεγαλύτερο what if στην ιστορία των εποχών. Γιατί λες, κάτσε, εγώ κόλλησα με τον άλλον τόσο πολύ και ο άλλος βρίσκεται 100 εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά. Λες, άμα αυτός τον είχα, ξέρω εγώ, είσαι στην Αθήνα, άμα τον είχα στην Αθήνα, τι θα γινότανε. Θα ήμουν πιο ευτυχισμένη από ποτέ. Όμως, θέλω να είσαι και λίγο πονηρή. Μην το κάνεις, αλλά να ρωτήσεις λίγο μέσα σου. Αν εγώ του πω ότι ξέρεις τι, τελικά δεν μπορώ να έρχομαι Θεσσαλονίκη, αυτός τι θα κάνει. Αν δεν είναι οικονομικό το ζήτημα, έτσι. Μετά μπορείς λίγο να δώσεις και την απάντηση στον εαυτό σου. Μία με ρωτάει πώς θα βρω αγόρι. Δεν έχω καθόλου αγόρια στην παρέα ή γενικά επικοινωνία. Ωραία, άκου γενικά. Θες να βρεις ένα αγόρι, ωραία. Αλλά δεν έχεις ούτε αγόρια στην παρέα, ούτε επικοινωνία με αγόρια. Τι κάνεις. Δεν θέλω να περιμένεις να έρθει το Άγιο Φως. Δημιουργείς την κατάσταση στα χέρια σου. Βγες έξω. Άμα βγαίνεις με τα ίδια άτομα στα ίδια μέρη, οι πιθανότητες να γνωρίσεις καινούργια άτομα είναι πολύ μικρές. Γνωρίσεις καινούργια άτομα. Κάνε εσύ το πρώτο βήμα στην τελική. Εγώ πάντα θα το υποστηρίζω αυτό. Γιατί δεν κατάλαβα. Οι γυναίκες μπορούν να στέλνουν και μηνύματα και να κάνουν τις πρώτες κινήσεις. Είναι πολύ ελκυστικό για έναν άντρα να κάνει μια γυναίκα την πρώτη κίνηση. Δεν χάνεται κανένας αντρισμός ή κάτι τέτοιο. Ίσα-ίσα. Ποτέ δεν ξέρεις. Γιατί επειδή ντρέπεσαι και βολεύει να έρθει το αγόρι να μου μιλήσει. Και άμα δεν έρθει, και άμα πας να τους μιλήσει και σε 5 χρόνια έχετε 6 παιδιά. Τώρα δεν βγαίνουν τα μαθηματικά, αλλά κατάλαβες. Και θα λες πώς το λέω. Εγώ αυτό το υποστηρίζω πάρα πολύ. Και το λέω συνέχεια και στο live μου και όταν είναι να μιλήσουμε ότι οι γυναίκες να κάνουν τις πρώτες κινήσεις, να πάνε να μιλάνε και μην φοβάστε την απόρριψη, γιατί ούτε άντρες πρέπει να φοβάται την απόρριψη και τίποτα. Εγώ είμαι πολύ υπέρ σε αυτό. Και ναι, άμα συχνάζεις και στα ίδια μέρη, πολύ δύσκολο να γνωρίσεις κάποιον. Μπορείς να γραφτείς σε ένα γυμναστήριο, σε ένα σύλλογο, σε ένα φροντιστήριο, δεν ξέρω, να μάθεις μια γλώσσα, κάτι τέτοιο και να δικτυωθείς, έτσι να μάθεις καινούριο κόσμο. Και πίστεψε με, θα έρθει από μόνο του, αλλά εσύ θα το δημιουργήσεις, κατάλαβες τι εννοώ. Νομίζω είναι κατανοητό αυτό που λέω. Και μετά στην τελική τα dating apps γι' αυτό υπάρχουν.
Tinder, Tumblr, όλα αυτά όντως υπάρχουν γι' αυτό το λόγο, για τέτοιους ανθρώπους που δυσκολεύονται να δικτυωθούν και να επικοινωνήσουν με ανθρώπους και βρίσκουν από εκεί τέρι. Δηλαδή, εγώ έχω και παράδειγμα από γνωστό μου που έχει βρήκε κοπέλα από το Tinder και τώρα έχουν σχέση 2-3 χρόνια και ήταν από απόσταση αρχικά και μετά ενωθήκανε και είναι πάρα πολύ καλά. Λες και γνωρίστηκαν από κοντά. Δηλαδή, δεν είναι καθόλου ταμπού, εγώ θεωρώ. Το Tinder ή το τέτοιο. Εγώ το ακούω. Άμα είσαι τέτοιος άνθρωπος που γενικά είσαι εσόγλιστος, ντρέπεσαι, κάνεις ράνεις και δεν μπορείς να γνωριστείς τέτοιο, καλύτερα να γνωριστείς από το Tinder. Και στο εξωτερικό είναι και. Στο εξωτερικό είναι και πάρα πολύ διαδεδομένο και γι' αυτό υπάρχουν αυτά τα apps. Γιατί όχι, δεν κατάλαβα. Όμως, πολλές φορές μπορεί να πέσει μια παγίδα ότι κάτσε, εγώ δεν βρίσκω εύκολα αγόρι, δεν θέλω να συμβιβαστείς με το πρώτο αγόρι, με την πρώτη ευκαιρία που θα σου έρθει. Αξιολόγησε αυτό που θα σου έρθει και να σου αρέσει πραγματικά, να έχει αξία. Γιατί σίγουρα ξέρεις την αξία σου, να έχει αξία αυτό που θα σου έρθει. Για να μπει σε μια πολύ καλή σχέση. Άμα εντάξει, μπορεί να μην είσαι με τα dating apps τόσο και να μην θέλεις, τουλάχιστον αγάπα τον εαυτό σου, να είσαι χαμογελαστή, να είσαι προσιτή προς τον έξω κόσμο, κατάλαβες. Γιατί όταν έχεις ωραία ενέργεια και θετική ενέργεια, περνάει προς τα έξω αυτό. Και όσο έχετε πιο εύκολα να σε προσεγγίσει. Άκου, αυτό είναι ωραίο. Λοιπόν, Σιου, άκου. Μου αρέσει ένας πολύ καλός μου φίλος. Εδώ και 5-6 χρόνια και κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων είχε κάποιες σχέσεις, αλλά εγώ όχι. Και νομίζω ότι μου έχει μείνει αποθυμένο κάπως. Τι κάνω. Παρόμοια κατάσταση πριν με το αποθυμένο που είπαμε, να κάνω μια παρένθεση. Γιατί είπε φίλος. Πάλι επιβεβαιώνομαι ότι δεν υπάρχει φιλία μεταξύ των δύο φίλων. Πάλι επιβεβαιώνομαι. Θα το λέω μέχρι να πεθάνω, θα το πάρω μαζί μου στον τάφο. Δεν υπάρχει φιλία μεταξύ δύο φίλων. Έτσι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό θα το παλεύω συνέχεια. Μπορώ να το αποδείξω, μου το αποδεικνύεις και τώρα εσύ. Μπορώ να το αποδείξω με πάρα πολλά παραδείγματα και προσωπικά και γενικά φαινόμενα από φίλους μου γνωστούς κτλ. Δεν υπάρχει φιλία. Δεν έχει νόημα να το αναλύσω τώρα. Μπορώ να το αναλύσω κάποια άλλη στιγμή. Να αναλύσουμε λίγο το πρόβλημα της κοπέλας. Θέλεις το φίλο σου 5-6 χρόνια. Αυτός κάνει αλητίες με άλλες, αλλά εσύ δεν μπαίνεις σε σχέση. Τι γίνεται. Σου πω εγώ. Αυτή είναι εύκολη. Μπορείς να την αξιολογήσεις εύκολα αυτή την κατάσταση. Γιατί αυτός έχει μπει σε σχέσεις, οπότε θέλω να δεις λίγο αυτός πώς φερόταν στις σχέσεις του. Θα ήθελες να ήσουν εσύ στη θέση της κοπέλας. Άμα φερόταν όμορφα, οκ. Άμα φερόταν λίγο τοξικά, π.χ. απάτησε, έκανε το ένα το άλλο, είναι πράγματα που θα έκανε και σε σένα. Οπότε μάλλον δεν πρέπει να μπει σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο. Κοιτάξτε, τώρα 5-6 χρόνια είστε φίλοι. Αυτός είναι και λίγο άτιμος, αλητάκης. Θεωρώ έχει περάσει από το μυαλό του. Σε έχει αξιολογήσει, αυτό θέλω να σου πω. Έχει περάσει από το μυαλό του το μεταξύ σας. Και για να μην έχει γίνει κάτι, μάλλον δεν ξέρω. Τι του το είπε. Αυτή φαντάζομαι δεν του το είπε. Όμως αυτός βλέπεις ότι έχει μπει σε σχέσεις, έχει προχωρήσει. Ενώ εσύ έχεις αφιερώσει τόσο χρόνο και χώρο και ενέργεια για αυτόν που δεν έχεις μπει καν σε σχέση. Ενώ αυτός έχει προχωρήσει, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δηλαδή έχεις αφιερωθεί τόσο πολύ σε αυτόν. Θεωρώ ότι δεν αξίζει τώρα να χαλαστείς για αυτόν. Έτσι δεν είναι. Μπορείς για μένα να βγεις έξω να φλερτάρεις κανονικά, να μιλήσεις, να επικοινωνήσεις με άλλους ανθρώπους και να μπεις και σε μια σχέση με άλλον. Όμως, άμα κάνεις κάτι με άλλον και μπεις σε σχέση, θέλω να δεις πώς θα αντιδράσει. Θα ζηλέψει, θα σε υποστηρίξει. Άμα σε υποστηρίξει, κακά, άσχημα νέα. Άμα ζηλέψει και τέτοια, είναι καλό για σένα. Ίσως άργησε όμως, πες το να. Έχεις αργήσει, το φανάρι είναι πράσινο και λες και καλός μου φίλος. Δεν είστε και πολύ φίλοι. Έχουν χαθεί τα στοιχεία της φιλίας. Δεν υπάρχει φιλία, τι το συζητάμε καν. Μόνο που εσύ που τον βλέπεις πονηρά και τέτοια, έχουν χαθεί όλα τα στοιχεία της φιλίας. Δηλαδή, εσύ θα έπρεπε να χαίρεσαι με τις χαρές του όταν μπαίνεις σε σχέση, κάνει και ράνει, και αυτό το αντίθετο, το ίδιο. Αλλά θεωρώ, άμα σου αρέσει κάποιος και μπαίνεις σε σχέση, πιο πολύ ζηλεύεις παρά. Έχουν χαθεί τα στοιχεία της φιλίας. Ναι, συζητάμε. Μπαίνουμε στα πιο βαριά. Τώρα μπαίνουν τα tanks, πριν ήμασταν τέτοιο. Πιο chill. Άκου ιστορία. Εγώ έβγαινα με ένα παιδί μερικούς μήνες και ήταν αποκλειστικό και από τις δύο μεριές. Αποκλειστικό και από τις δύο μεριές. Μιλούσαμε όλη μέρα, κάθε μέρα και λέγαμε τα πάντα. Μέχρι εδώ τέλεια. Τέλειο, είναι το τέλειο τώρα. Ξαφνικά μέρα με τη μέρα αρχίσαμε να σπάμε και τώρα έμαθα ότι μίλησε και μάλλον βγήκε με μία που ξέρω και κάναμε παρέα. Εγώ στον Εύρα μου τον ξέγραψα από παντού, αλλά τώρα μου έλειψε και θέλω να τον δω. Γενικά είχαμε τέτοια πισωγυρίσματα από μεριάς του. Οπότε τώρα που το έκανα, εγώ δεν θα το παρεξηγήσει. Τι να κάνω. Ωραία. Καταρχάς, όταν μιλάς με έναν άνθρωπο τόσο πολύ, λέτε τα πάντα και μιλάτε συνέχεια και είναι όλα πάρα πολύ καλά, και ξαφνικά κόβεται για κάποιο λόγο ή κόβεται σιγά σιγά, παθαίνεις ένα στερητικό σύνδρομο.
Δηλαδή, τόσο καιρό όταν ξυπνάς δεν μπρο με το καλημέρα του άλλου, παίρνεις λίγο μια ντοπαμίνη. Κατάλαβες τι εννοώ. Και ξαφνικά όταν δεν μιλάτε και τόσο πολύ, την παθαίνεις λίγο. Παθαίνεις θεωρητικό σύνδρομο. Το θέμα είναι ότι τώρα που κόψατε, σου λείπει αυτός ή τα μηνύματά του και η συνήθεια του να μιλάτε. Το να έχεις κάποιον άνθρωπο. Κατάλαβες τι εννοώ. Εκεί είναι η παγίδα. Εκεί είναι η παγίδα που νιώθεις ότι κάτι σου λείπει, αλλά είναι αυτός ή μήπως ότι είχες κάποιον άνθρωπο δίπλα σου και είχες αυτή την ασφάλεια. Όταν λέει γενικά είχαμε τέτοια πισωγυρίσματα από μεριάς του, οπότε τώρα που το έκανα εγώ δεν θα το παρεξηγήσει. Κοίτα, το ότι είχατε πισωγυρίσματα μόνο από μεριάς του μέχρι ένα σημείο δεν είναι απαραίτητα καλό. Πιο πολύ κακό είναι παρά καλό. Γιατί δείχνει έναν άνθρωπο ότι είναι ασταθής, ήσουν λίγο η καβάτζα του και τώρα που γυρίσεις εσύ, γιατί λες τώρα που το έκανα εγώ δεν θα το έχει παρεξηγήσει. Άρα σημαίνει ότι ήδη το έχει κάνει, οπότε έχει γίνει ζημιά, οπότε δεν ξέρω καν γιατί μου στείλες. Αλλά δεν έχει πλάκα κάνω. Αλλά τώρα που εσύ όταν το δεχόσουν, όταν αυτός γυρνούσε, έδειχνες διαθέσιμη, κατάλαβες τι εννοώ. Ότι κάθε φορά που γυρνούσε, εσύ ήσουν εκεί και δεχόσουν κιόλας ότι βγήκε και μια φίλη σου και αυτό φάουλ. Τι άλλο θες από έναν άνθρωπο? Είναι ασταθής, σε έχει για καβάτζα, βγαίνει με τη φίλη σου, δεν σε σέβεται και εσύ γυρνάς πίσω. Σαν να του λες, ξέρεις τι, εγώ είμαι πάντα διαθέσιμη για σένα. Δέχομαι κιόλας να βγαίνεις με τη φίλη μου, δέχομαι κιόλας να πηγαίνεις με άλλες. Βγες και με τη μάνα μου. Βγες και με τον πατέρα μου, εγώ είμαι κομπλέ. Εντάξει, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Θα πω μόνο για τα ψωγυρίσματα. Ξέρω τον άλλον ή την άλλη, ρε φίλε, όποιος και να είσαι. Τον θες πάρα πολύ. Δεν είσαι υπέρ εισαγωγικά το να γυρνάς αυτόν. Γιατί εντάξει, υπέρ το να γυρνάς σε όλους, μένει σε τροπετάκος. Αλλά άμα γυρνάς μόνο σε αυτόν εμπρό, λίγο καλύβεται η φάση. Δεν σε κάνουν κλικ και οι 10, θα σε κάνει η μία ή ο ένας το κλικ. Τι εννοείς, αυτός να γυρνούσε μόνο σε αυτήν πίσω, αλλά μην πήγαινε με άλλες? Στα πισωγυρίσματα γενικά. Ναι, και ας πήγαιναν και οι δύο και με άλλους, αλλά στο τέλος ξέρω πάλι θα γυρνούσε κάπως ο ένας στον άλλο. Πάλι από κάπου μπάζει, ρε φίλε. Μπάζει από κάπου. Μπάζει, ναι. Δεν είσαι υπέρ όμως σε εισαγωγικά σε σχέση με την προηγούμενη κατάσταση. Εντάξει, άμα είναι κάτι ασόβαρο και από τις δύο μεριές, κάντε τι θέλετε. Αλλά η φάση μπάζει. Τα πισωγυρίσματα σοβαρά, εγώ τα δέχομαι μία μέχρι άντε 2 φορές. Δηλαδή, να πεις ότι έφυγες, το μετάνιωσες και έκανες μαλακία ή του έλειψε τέλος πάντων και γυρνάς πίσω. Το ότι σου λείπει είναι συναίσθημα, αλλά το ότι. Επειδή λες ότι κάπου γράφει ότι της λείπει. Το μου λείπεις είναι συναίσθημα, αλλά ο αυτοσεβασμός είναι απόφαση. Θεωρώ μην μειώνεις την αξία σου με αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί. Αυτό για μένα, νομίζω πήρες την απάντηση. Και βασικά την ξέρει και αυτή την απάντηση. Απλά δεν θέλει να το. Δεν θέλει να το αποδεχτεί. Κάπου έχω ένα ακόμα. Λοιπόν, Σιου, πριν 5 μήνες έμπλεξα με έναν μπλεγμένο σε ό,τι μπορείς να φανταστείς. Καταλήξαμε φίλοι με προνόμια, με συμφέροντα, αλλά εγώ τον αγάπησα full και ήθελα κάτι σοβαρό. Τον κατάλληλο άνθρωπο βρήκα και ήθελα σοβαρό τρομάρα μου. Εκείνος εξαφανιζόταν χωρίς εξηγήσεις και επανερχόταν στη ζωή μου. Εγώ, σαν ηλίθια, ήμουν εκεί, αλλά νοιαζόταν για εμένα και εν τέλει έμαθαν οι δικοί μου για αυτόν, γίναμε κόλος, αναγκάστηκα να το τελειώσω. Ήρθε μετά από 2 μήνες που ήταν εξαφανισμένος, γυρνάω και την ίδια μέρα το ξαναμαθαίνουν οι δικοί μου επειδή ο αδελφός μου του είχε χακάρει το προφίλ και κόψαμε. Εγώ ποτέ δεν αγάπησα τον εαυτό μου γιατί δεν μου άρεσε και είχα παραπάνω κιλά. Και αυτό αγάπησα εκείνον. Ότι με ήθελε έτσι όπως ήμουν. Την ημέρα των γενεθλίων μου δεν είχε στείλει τίποτα και φλέρτανα με έναν φίλο του αδελφού μου. Τώρα μπλέκονται. Φίλος του αδελφού μου, γενέθλια, με άλλον που έλεγε ότι είχε χωρίσει. Μέγα ψέμα. Να βάγισε κι αυτό και αποφάσισα να τα αφήσω όλα πίσω, να φύγω σεζόν και ό,τι κάτσει. Θα το πάρουμε λίγο από το τέλος. Το να φύγει σεζόν και να τα αφήσει όλα πίσω ήταν η πιο όριμη απόφαση που μπορεί να έχει πάρει στη ζωή σου. Ήταν πάρα πολύ όριμη απόφαση να φύγει σεζόν. Γιατί όταν φύγει σεζόν και τα αφήνει όλα αυτά, εδώ μπλέκεται πάρα πολύ η φάση. Γενικά φεύγει από τοξικές καταστάσεις και έκανε πάρα πολύ καλά η σεζόν. Θα σε βάλει σε τέτοια τρυπακή καταστάσεις που θα αλλάζει γενικά σαν να κάνει update. Αφήνει αυτού του ανθρώπου πίσω που δεν άξιζαν. Καταρχάς, όσο και να σε αγαπάει ο άλλος, μόνο που ήταν εμπλεγμένος με ντρόγκια και τέτοια, τι πρέπει να συζητήσουμε καν. Με αυτούς τους ανθρώπους μακριά. Το πιο βασικό. Αυτή λέει ότι είχε κάποια παραπάνω κιλά και ότι δεν αγάπησε τον εαυτό της. Και θα σου πω, και γράφει επίσης παρακάτω ότι κόλλησε με αυτόν, γιατί αυτός την αγαπούσε έτσι όπως ήταν με τα παραπάνω κιλά. Περίμενε όμως, αυτό δεν είναι καλό. Γιατί αυτό είναι παγίδα. Όταν δεν αγαπάς τον εαυτό σου και όλος αγαπάει για αυτό που είσαι, εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι παγίδα. Γιατί νομίζω ότι ξαφνικά αυτό που μου ήρθε είναι δώρο τώρα. Ο άλλος με αγαπάει έτσι όπως είμαι. Ρε φιλά μου, το δεις ουσιαστικά. Αυτό πρέπει να είναι αυτονόητο. Είναι το bare minimum ο άλλος να σε αγαπάει για αυτό που είσαι. Τι λέμε καν τώρα, ούτε δώρο ούτε τίποτα. Είναι το ελάχιστο από τον άλλον να σε αγαπάει για αυτό που είσαι. Τι συζητάμε καν. Κοίτα όμως, για να το γράφει αυτό σημαίνει ότι
Δεν υπήρξε άλλος άνθρωπος για να αποδεχτεί έτσι πως είναι. Ναι, αλλά είναι παγίδα. Γιατί σου λες, με αγαπάει αυτό που είμαι, ρε φίλε, και πέφτει στην παγίδα. Ό,τι και να σου κάνει θα. Ναι, γιατί τυφλώνεσαι λίγο. Ο άλλος ήταν μπλεγμένος από εδώ από εκεί και αυτά δεν τα βλέπεις. Γιατί σε αγαπούσε για αυτό που είσαι. Αλλά αυτό είναι το ελάχιστο που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος για σένα. Όταν γνωρίζεις έναν άνθρωπο, εννοείται ότι θα σε αγαπάει για αυτό που είσαι. Τι λέμε, καν τώρα. Θα είσαι με κάποιον άνθρωπο που συνέχεια θα σε κρίνει, θα σου λέει άλλαξε, δεν θέλω να ντύνεσαι έτσι, θέλω να χάσει κιλά, θέλω να βάλει κιλά. Το είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο αυτά, λίγο πιο αναλυτικά. Δεν θέλω να μιλάς έτσι, θέλω να μιλάς αλλιώς. Γνωρίζεις με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν σ' αρέσει. Έχει λίγο παραπάνω κιλά, έχει λίγο λιγότερα κιλά, δεν σ' αρέσει έτσι όπως συμπεριφέρεται, δεν σ' αρέσει το body language και. Μην τον κάνεις παρέα, μην είστε φίλοι. Θα βρεις άλλον άνθρωπο που θα σου ταιριάζει. Απλά δεν σου τέριαξε. Δεν είναι κακό. Μην τον κάνεις παρέα. Δεν χρειάζεται αυτόν τον άνθρωπο να τον κάνεις σκουπίδι επειδή δεν αγαπάς αυτά που έτσι όπως είναι. Δηλαδή δεν θα τον αλλάξει εσύ. Δεν είσαι ο Μωυσής και θα ξαφνικά να αλλάξει αυτόν τον άνθρωπο. Ποιος εσύ που θα αλλάξει αυτόν τον άνθρωπο. Αυτός ο άνθρωπος είναι τέλειος. Απλά στα μάτια σου δεν είναι τέλειος. Μπρο, τώρα θόλωσα πάρα πολύ. Τίποτα. Γι' αυτό μην του δίνεις credits καθόλου, να ξέρεις. Και για τον ghosting που σου έκανε δεν ήταν ούτε περδεμένος ούτε τίποτα. Ήταν συναισθηματικά μη διαθέσιμος. Αυτός ο άνθρωπος ένα καλό είχε και είχε άλλα 100 κακά, κατάλαβες τι εννοώ. Όχι, ρε, με τίποτα μακριά με αυτούς τους ανθρώπους και καλά που έφυγε στη ζώνη. Κι άμα μου έγραφες ότι δεν έχεις πάει στη ζώνη και ακόμα είσαι στην πόλη και τίποτα μακριά, μην ξανασχοληθείς με τέτοιους ανθρώπους. Πάρα πολύ μακριά, θα σε πάνε πίσω ζωή. Πίσω 100%. Και τώρα που είσαι σε ζώνη, κάνεις ένα reset, καινούριους ανθρώπους, δικτυώνεσαι πάλι με καινούργια άτομα. Μην ξανασυμβιβαστείς με κάτι τέτοιο. Θέλω να βρεις τον άνθρωπο που σου δίνει το ελάχιστο και κάτι παραπάνω. Εννοείται θα σε αγαπάει αυτό που είσαι και κάτι παραπάνω. Κατάλαβες τι εννοώ. Τότε αξίζει η αγάπη. Τότε. Θέλουμε δικά σου βιώματα ερωτικά. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Θεωρώ πάντως, αλλά για ένα πράγμα, άμα μπω έτσι και τύχει να μπω σε σχέση, δεν θα ξαναβγώ από αυτή τη σχέση. Δηλαδή το νιώθω πάρα πολύ. Άμα μπω σε σχέση, τελείωσε. Δεν θα με ξαναδείτε ελεύθερο. Εγώ αυτό το πιστεύω πάρα πολύ. Εμείς οι φίλοι σου δεν θα σε ξαναδούμε γενικά. Δεν με ξαναβλέπει ο ήλιος ποτέ, τίποτα ρε. Δεν φοβάμαι τη δέσμευση καθόλου. Δηλαδή δεν θα βγω με μια κοπέλα και της πω ξέρεις τι, δεν είμαι για σχέση και τέτοια. Όχι, είσαι σαν ψάχνω, ξέρω κομπλέ. Αλλά άμα είναι αυτή η μία, έχω πολύ αυστηρά κριτήρια. Δύσκολα θα μπω σε σχέση. Αλλά άμα μπω σε σχέση, δεν με ξαναδείτε ελεύθερο. Άρα, μάλλον είναι τελευταίες παρουσιάσεις που σε βλέπουν. Κάναμε κάτι, τελικά δεν θέλει σοβαρά, οπότε είμαστε φίλοι. Το τελικά γιατί το βάζεις. Αυτή πίστεψέ μου από εξ αρχής ήξερε ότι δεν θέλει κάτι σοβαρό. Δεν υπάρχει τελικά. Αυτή ή αυτός τέλος πάντων. Και φίλοι μου το έγραψε εισαγωγικά. Δεν είστε φίλοι. Είστε γαβάτζο ένας για τον άλλον. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εσύ μπορεί να θέλεις και αυτός ή αυτή τώρα δεν γράφει όνομα και τέτοια. Αν τύχει, όποτε τύχει, σε μια στεναχώρια σε ένα κάτι που θα βαρεθεί, τότε ίσως σου στείλει μήνυμα και βρεθεί και κάνετε κάτι. Στον επόμενο που θα γνωρίσει αυτός ή αυτή, τι θα πει για σένα, αυτός είναι φίλος μου. Κρίμα το παλικάρι που θα είναι μαζί της, να ξέρεις. Γιατί ο άλλος το νομίζει, είναι φίλοι. Είναι μια γκόμενα όπου του γουστέρε κολλητός μου. Αν του κάνω χαλάστρα, μετά θα με θέλει. Αδερφέ, να του κάνεις χαλάστρα, ούτε γκόμενα θα σε θέλει μετά, ούτε ο κολλητός. Οπότε κάτσε τα αυγά σου και κοίτα τους. Γιατί κάνεις χαλάστρα. Λοιπόν, όχι, τα πάτησα όλα. Αξιοπρεπέστατο κλείσιμο λοιπόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησα μέχρι το τέλος του βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματα που έλαβα. Άμα θες να μπεις και εσύ στο επόμενο YouTube βίντεο μου, που λογικά θα έχει διαφορετική θεματική, κάνε με follow στο Instagram, θα το έχω εδώ πέρα. Και κάποια στιγμή θα ανεβάσω story για να μου γράψεις τα δικά σου βιώματα. Άμα σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα share, subscribe, like, όλα αυτά που κάνω και τα σχετικά. Το Instagram μου είναι αυτό, το TikTok μου είναι αυτό. Και ναι, τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.